Καλημέρα σας. Είμαι η Μέρη Λεμονίδου και σας ευχαριστώ πολύ που αφιερώνετε χρόνο για να δείτε αυτό το βίντεο. Είμαι ελεύθερη επαγγελματίας εδώ και πολλά χρόνια και μέσα από αυτό έχω μάθει να αναγνωρίζω τις ευκαιρίες όταν αυτές παρουσιάζονται. Κάποια στιγμή μου παρουσιάστηκε μια τέτοια ευκαιρία και φυσικά δεν την άφησα να πάει χαμένη. Πρόκειται για μια εταιρεία πολυεθνική, Κολοσσό, η οποία μας προσφέρει υγεία, ευεξία, ομορφιά και φυσικά οικονομική και επαγγελματική ανάπτυξη. Τότε αποφάσισα να ασχοληθώ με αυτό σαν συμπληρωματική απασχόληση. Τώρα πια αυτή η συμπληρωματική απασχόληση έχει γίνει η κύρια δουλειά μου, γιατί αποδίδει πολύ καλύτερα από την προηγούμενη, μου προσφέρει καλύτερη ποιότητα ζωής, τα έσοδά μου αυξάνονται συνεχώς, εργάζομαι όσο και όποτε εγώ θέλω, έχοντας έτσι τη δυνατότητα να αφιερώνω περισσότερο χρόνο στην οικογένειά μου αλλά και στον εαυτό μου και συνεργάζομαι με ανθρώπους που εγώ επιλέγω. Και όλα αυτά χωρίς κανένα ρίσκο. Τι κάνω? Δίνω την ευκαιρία και σε άλλους ανθρώπους να κάνουν ακριβώς το ίδιο δείχνοντάς τους τον τρόπο. Αυτή η ευκαιρία τώρα παρουσιάζεται και σε εσάς. Αν και εσείς δεν θέλετε να την αφήσετε να πάει χαμένη, επικοινωνήστε μαζί μου και θα σας δείξω τον τρόπο που μπορείτε να αλλάξετε και εσείς τη ζωή σας. Είναι ευκαιρία σας να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα. Εγώ και οι συνεργάτες μου το βλέπουμε ήδη να μας επιτρέπει. Το μόνο που χρειάζεται είναι θέληση, θάρρος και εμπιστοσύνη στον εαυτό σας. Αν είστε άνθρωπος με ανοιχτό μυαλό, όνειρα, φιλοδοξίες και όρεξη για δουλειά, θα χαρώ πολύ να συνεργαστώ μαζί σας.